11 Φεβρουαρίου 1959. Η Συμφωνία της Ρήχης μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας που αφορούσε την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μεταπολεμικά οι Κύπροι είχαν την ελπίδα ότι η Μεγάλη Βρετανία θα συνενούσε στην απόκτηση της ανεξαρτησίας τους, λόγω της ευρείας συμμετοχής των Κυπρίων στο πλευρό των συμμάχων κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Υπό το κλίμα αυτό, το 1948 έλαβε χώρα η Συνδιασκεπτική Συνέλευση με πρωτοβουλία της κυβέρνησης του Λονδίνου. Η βρετανική πρόταση ήταν η παραχώρηση σημαντικών συνταγματικών ελευθεριών στους Κυπρίους σε θέματα κυρίως της εσωτερικής πολιτικής, η συγκρότηση ενός νομοθετικού συμβουλίου εν είδη βουλής που θα αποτελούνταν από 18 Ελληνοκυπρίους και 4 Τουρκοκυπρίους, καθώς και η σύσταση ενός εκτελεστικού συμβουλίου εν είδη κυβέρνησης. Ωστόσο η κεντρική εξουσία θα παρέμενε υπό τον βρετανικό έλεγχο, δηλαδή στον Βρετανό κυβερνήτη που υπαγόταν απευθείας στο Λονδίνο. Η παραπάνω πρόταση έγινε δεκτή από τον εκπρόσωπο των Τουρκοκυπρίων, τον Ραούφι Ντεκτάς, και από τους δύο εκπροσώπους των Ελληνοκυπρίων. Ωστόσο, η πρόταση απορρίφθηκε από την Εκκλησία της Κύπρου και από το Κομμουνιστικό Κόμμα ΑΚΕΛ, το ακρονίμιο του Ανορθωτικού Κόμματος Εργαζομένου Λαού. Σημειωτέο δε ότι η Εκκλησία και το ΑΚΕΛ συνέπλεαν πολιτικά, αλλά είχαν σημαντικές διαφορές κυρίως για θρησκευτικά ζητήματα. Το 1950 νέος επικεφαλής της Εκκλησίας εκλέχθηκε ο 37χρονος Μακάριος ο Τρίτος. 5 χρόνια αργότερα, ο Μακάριος ίδρυσε την Εθνική Οργάνωση Κυπρίων Αγωνιστών, γνωστή με τα αρχικά ΕΟΚΑ. Επικεφαλής του στρατιωτικού βραχίωνα της ΕΟΚΑ τέθηκε ο Ελληνοκύπριος αξιωματικός του ελληνικού στρατού και πρώην ηγέτης της αντικομμουνιστικής οργάνωσης Χ, ο Γεώργιος Γρίβας, γνωστός με το ψευδώνυμο Διγενής. Ο βασικός στόχος της ΕΟΚΑ ήταν η ένωση της Κύπρου με το ελληνικό κράτος. Στον αντίποδα, οι Τουρκοκύπροι συγκρότησαν την τουρκική οργάνωση αντίστασης, γνωστή ως Taksim, με σκοπό την ίδρυση ενός ανεξάρτητου τουρκοκυπριακού κράτους. Το ιδιαίτερα ύποπτο ήταν ότι οι βρετανικές μυστικές υπηρεσίες όχι μόνο γνώριζαν την ύπαρξη και το σκοπό της Taksim, αλλά και την υποστήριζαν. Την άνοιξη του 1955 η ΕΟΚΑ ξεκίνησε την αντάρτικη δράση της. Πρώτα στο στόχο της μπήκαν οι κυβερνητικές και οι στρατιωτικές εγκαταστάσεις της Βρετανίας στο νησί. Όμως σύντομα η κατάσταση έγινε πολύ βίαιη και επεκτάθηκε σε βάρος των Τουρκοκυπρίων. Η πιο ηχηρή αντίδραση των Ελληνοκυπρίων προήλθε από το κομμουνιστικό ΑΚΕΛ που καταδίκασε τις επιθέσεις της ΕΟΚΑ. Τότε το Λονδίνο απέλυσε τον μετριοπαθή κυβερνήτη Ρόμπερτ Άρμιτατζ και στη θέση του διόρισε τον σκληρό στρατάρχη Τζον Χάρντιν. Να σημειωθεί ότι εκείνη τη χρονική περίοδο βρισκόταν σε εξέλιξη η Επανάσταση στην Αίγυπτο, που κατέληξε στην απώλεια του ελέγχου της διόρυγας του Σουέζ για τους Βρετανούς, οπότε μία ακόμα απικιακή απώλεια θα ήταν ανεπανόρθωτο πλήγμα για το βρετανικό στέμμα. Ο Χάρντινγκ έλαβε μία σειρά απάνθρωπων μέτρων, όπως ήταν η θανατική καταδίκη, η δημιουργία στρατοπέδων συγκέντρωσης, τα βασανιστήρια και οι φυλακίσεις υπόπτων δίχως δίκη και άλλα. Το χειμώνα του 1955-1956 ο Μακάριος ξεκίνησε μία σειρά διαπραγματεύσεων με το Χάρντινγκ, ούτως ώστε να επέλθει μία εξομάλυνση της κρίσης. Η κατάσταση φαινόταν ότι μάλλον θα εξελισσόταν ομαλά, αλλά τον Μάρτιο του 1956 όλα γκρεμίστηκαν. Στις 9 του μηνός οι Βρετανοί εξόρισαν τον Μακάριο στις Σεϊχέλες. Την επομένη απαγχώνησαν 2 νεαρούς Ελληνοκύπριους με την κατηγορία της συνωμοτικής δράσης. Ήταν ο 22χρονος Ανδρέας Δημητρίου και ο 23χρονος Μιχαλάκης Καραολής. Δημόσιος κατήγορος τους ήταν ο Τουρκοκύπριος Ραούφι Ντεκτάς. Απότερος σκοπός αυτών των ενεργειών ήταν η εξαγρίωση του Γρίβα, ο οποίος ήδη είχε εκφράσει τη δυσαρέσκεια του στις πολιτικές που ακολουθούσε ο Μακάριος. Πράγματι ο Γρίβας ως επικεφαλής της ΕΟΚΑ στράφηκε εναντίον του ΑΚΕΛ, της Taksim και γενικότερα των Τουρκοκυπρίων. Έτσι το νησί αιματοκυλίστηκε και διχάστηκε. Πλέον οι Βρετανοί είχαν τη δικαιολογία να παραμείνουν στο νησί υπό το πρόσχημα των προστατών της ειρήνης και των αμάχων. Τότε για πρώτη φορά η Λευκωσία διχοτομήθηκε με πρόφαση την προστασία της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Συνάμα οι Βρετανοί ενέτειναν τις δράσεις τους για την εκαθάριση της ΕΟΚΑ. Σταδιακά η ΕΟΚΑ άρχισε να αποδυναμώνεται τόσο οικονομικά και στρατιωτικά, όσο και σε έμψυχο δυναμικό. Έναν χρόνο αργότερα, τον Μάρτιο του 1957 σημειώθηκαν 2 από τις κορυφαίες στιγμές του αγώνα των Ελληνοκυπρίων για ελευθερία. Ο 29χρονος Γρηγόρης Αυξεντίου βρήκε ηρωικό θάνατο στο κρυσφύγετό του και απαγχωνίστηκε ο 19χρονος Ευαγόρας Παλικαρίδης προκαλώντας διεθνείς αντιδράσεις. Ο Παλικαρίδης ήταν ο τελευταίος Ελληνοκύπριος που εκτελέστηκε από τους Βρετανούς. Λίγες ώρες αργότερα ο Χάρντινγκ αναγκάστηκε να καταργήσει τη θανατική ποινή και 8 μήνες μετά παραιτήθηκε. Αντικαταστάτης του υπήρξε ο φιλελεύθερος Χιου Φούτ.
Το 1958 ξεκίνησε ένας νέος φαύλος κύκλος αίματος με δολοφονίες πολιτών ένθεν κακήθεν. Τα γεγονότα αυτά έδωσαν το διπλωματικό επιχείρημα στους Τουρκοκυπρίους, απαιτώντας ισότιμη συμμετοχή των εκπροσώπων τους στις συζητήσεις, ισχυριζόμενοι ότι η τουρκοκυπριακή κοινότητα βρισκόταν σε κίνδυνο. Στις αρχές του ίδιου έτους ο νέος Βρετανός διοικητής κατέθεσε ένα σχέδιο για την επίλυση του κυπριακού ζητήματος. Σύμφωνα με αυτό θα συγκροτούνταν δύο βουλές, η Ελληνοκυπριακή και η Τουρκοκυπριακή. Το Υπουργικό Συμβούλιο θα αποτελούνταν από 4 Ελληνοκυπρίους, 2 Τουρκοκυπρίους, έναν εκπρόσωπο της Ελλάδας και έναν εκπρόσωπο της Τουρκίας. Το καλοκαίρι το Λονδίνο κατέθεσε ένα νέο σχέδιο, του οποίου η κύρια διαφορά από το προηγούμενο ήταν η τριπλή συγκυβέρνηση, στην οποία θα συμμετείχε η Μεγάλη Βρετανία, η Ελλάδα και η Τουρκία, ενώ στην Κύπρο θα εμπλεκόταν και η Βορειοατλαντική Συμμαχία. Ωστόσο το βρετανικό σχέδιο απορρίφθηκε από την Αθήνα και την Άγκυρα. Την ίδια χρονιά ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Φατή Ζορλού, προσέγγισε τον Έλληνα ομόλογό του, Ευάγγελο Αβέροφ, συζητώντας για μια κοινή προσπάθεια εξέβρεσης λύσης, δίχως τη συμμετοχή της Μεγάλης Βρετανίας, τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Έτσι οι συνομιλίες ξεκίνησαν στη Ζηρίχη στις 5 Φεβρουαρίου 1959. Και οι δύο πλευρές συμφώνησαν στη δημιουργία ενός ανεξάρτητου κυπριακού κράτους. Το επόμενο σημείο των προσπαθειών ήταν να πιστεί ο Μακάριος και ο Γρίβας, που ήταν υπέρ της ένωσης της Κύπρου με το ελληνικό κράτος και όχι υπέρ της ανεξαρτησίας του νησιού. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Κωνσταντίνος Καραμανλής, δεν επιθυμούσε τη συμμετοχή των Βρετανών στις συζητήσεις, τουλάχιστον σε αυτή την πρώτη φάση, ούτως ώστε οι εν γέννη βρετανικές επιδιώξεις στην Ανατολική Μεσόγειο να μην συνδεθούν με τη σύσταση του Κυπριακού κράτους. Έτσι, σαν σήμερα, πριν από 65 χρόνια, στις 11 Φεβρουαρίου του 1959, οι συζητήσεις στη Ζηρίχη ολοκληρώθηκαν, καταλήγοντας στην απόφαση για τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου Κυπριακού κράτους. Το πολίτευμα του νέου κράτους θα ήταν η Προεδρική Δημοκρατία με Ελληνοκύπριο πρόεδρο και Τουρκοκύπριο αντιπρόεδρο. Ο τελευταίος θα είχε το δικαίωμα της αρνησικυρίας, δηλαδή του βέτο, ένας όρος που οι Τουρκοκύπριοι έθεσαν ως προϋπόθεση για να συνεχίσουν τις διαπραγματεύσεις. Αυτός ακριβώς ο όρος αποτέλεσε την αφορμή για το ξέσπασμα των τουρκοκυπριακών παραβιάσεων σε βάρος των Ελληνοκυπρίων στο μέλλον. Επί της αρχής, θα συστήνονταν δύο κοινοτικές συνελεύσεις, δηλαδή μία Ελληνοκυπριακή και μία Τουρκοκυπριακή, ενώ η Βουλή των Αντιπροσώπων θα απαρτιζόταν αναλογικά από 70% Ελληνοκυπρίους και 30% Τουρκοκυπρίους. Ακολούθως, το ένα από τα κορυφαία χαρτοφυλάκια της κυβέρνησης, το άμυνας, το εξωτερικών ή των οικονομικών, θα τελούσε υπό τουρκοκύπριο υπουργό. Η δημόσια διοίκηση, παρομοίως με τη Βουλή των Αντιπροσώπων, θα στελεχωνόταν με Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους σε αναλογία 70-30. Στο στράτευμα η αναλογία αυτή θα μεταβαλλόταν σε 60-40 Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων αντιστοίχως. Το ίδιο βράδυ της 11ης Φεβρουαρίου, ο Καραμανλής επικοινώνησε με τον Μακάριο, που βρισκόταν στην Αθήνα. Την επομένη ο Μακάριος ενημέρωσε σχετικό στο Γρίβα. Ο Μακάριος αμφιταλαντευόταν συνεχώς. Όσο ο Καραμανλής έλειπε στο εξωτερικό, ο Μακάριος ήταν θετικός με το ελληνοκυπριακό σχέδιο. Όταν όμως ο Έλληνας Πρωθυπουργός επέστρεψε στην Αθήνα, ο Μακάριος ήταν αρνητικός. Έτσι ξεκίνησε ένας μαραθώνιος συζητήσεων μεταξύ Ελλήνων διπλωματών και Ελληνοκυπρίων εκπροσώπων. Τελικά, ο Μακάριος έδειξε να πείθεται με κύρια ένστασή του το δικαίωμα βέτο του Τουρκοκύπριου αντιπροέδρου. Ο Μακάριος είχε δίκιο, όπως το ίδιο αναγνώριζαν και όλοι οι συμμετέχοντες στις διαπραγματεύσεις, αλλά οι τελευταίοι θεωρούσαν ότι το ζήτημα αυτό θα μπορούσε να διευθετηθεί σε δεύτερο χρόνο, αφού το πρωτεύον ήταν η ανεξαρτησία του νησιού και η ενότητα των Κυπρίων. Ο Γρίβας ήταν πλήρως αντίθετος με αυτή τη συμφωνία και έκτοτε οι σχέσεις του με τον Μακάριο δεν αποκαταστάθηκαν ποτέ. Παρομοίως ούτε το ΑΚΕΛ συμφώνησε με την παραπάνω λύση, αφού επεδίωκε τη δημιουργία ενός κομμουνιστικού κράτους. Παρόλα αυτά, οι δύο αντιπρόσωποι του ΑΚΕΛ που συμμετείχαν στη διπλωματική αποστολή του Μακάριου, ζήτησαν, εάν δεν ήταν εφικτή η ακύρωση της συμφωνίας της Ζηρίχης, τότε να τερματιστεί η ένοπλη δράση της ΕΟΚΑ. Τότε ο Μακάριος για μία ακόμα φορά άρχισε να αμφιταλαντεύεται προκαλώντας την οργή του Καραμανλή και την παρέμβαση της βασίλισσας Φρυδερίκης των Ελλήνων. Τελικά, 8 ημέρες αργότερα ξεκίνησε ένας νέος κύκλος διπλωματικών επαφών Ελλήνων και Τούρκων με τη συμμετοχή και των Βρετανών αυτή τη φορά, με σκοπό την οριστικοποίηση της ανεξαρτησίας της Κύπρου.